το Πατριαρχείο που αγωνιζόταν με το τάγμα των Αιγυπτών λοιπόν, να προστατεύσει την ελληνική σε αυτά τα αποστηλήματα, είχαν πάντοτε της αρρωγής, της αρρωγής και συμπαραστάσεως και υποστηρίξεως του ευσεβούς Γιάννους των Ρωμαίων. Και το έθνος μας, παρά το γεγονός ότι ήταν κάτω από κατοχή και δουλεία, εν τούτης ουδέποτε έπαψε να συμβάλλει και να συντρέχει προκειμένου να διατηρηθούν και να διαφυλαχθούν αυτά τα αποστολήματα.